Σε λίγο καιρό έρχεται ο Άγιος Βαλεντίνος και μάντεψε. Τι? Βρήκα κοπέλα. Έλα ρε, από πού ρε κολλητέ? Λοιπόν, άκου να δεις, είναι μια κοπέλα που την έχω γνωρίσει από κάποια social media. Κάποιο, ξέρεις, από αυτά ρε παιδί μου που πας και γνωρίζεις κοπέλες. Ναι. Λοιπόν, μιλάμε εδώ και περίπου μία εβδομάδα και από τη δεύτερη μέρα έχει δείξει τρελό ενδιαφέρον. Πόσο σίγουρος είναι ότι είναι σωστό το ενδιαφέρον της? Θα σου πω, από τη δεύτερη μέρα καθόταν και μου έλεγε αν έχω φάει, αν έχω πάει στη δουλειά, όλα γενικά αυτά που θα σου έλεγε ένας κανονικός άνθρωπος. Σκέφτεται πραγματικά πολύ μελλοντικά. Και το πιο βασικό σε όλο αυτό, ξέρεις ποιο είναι? Ότι ενδιαφέρεται για το πώς μπορεί να με βοηθήσει να βγάλω λεφτά. Μου έχει στείλει ακόμα και λογαριασμό και εφαρμογές για το πώς μπορώ εγώ να εξελιχθώ και να βγάλω πιο πολλά χρήματα. Προσοχέ τώρα εσύ αυτό. Όχι ρε εσύ, σου λέω. Μπορεί να είναι πλεκτάνη. Ρε η κοπέλα ενδιαφέρεται. Φαντάσου μου λέει, θα κατεβάσει αυτή την εφαρμογή και σε λίγες μέρες θα αποκτήσεις λεφτά. Κάτι μου βρωμάει εδώ, προσοχέ το. Είχα μια οικονομική έτσι, ένα ζόρι, αλλά εγώ της τα έδωσα 250 ευρώ. Ήταν 200 που μου ζήτησε και 50 για να πάρει ένα μπιζουδάκι. Εσύ θεωρείς ότι άμα εσύ βρεθείς σε μια ανάγκη, θα σου δώσει λεφτά αυτή? Προφανώς και ναι, γιατί να μην μου δώσει, σου λέω ενδιαφέρεται ρε εσύ. Εδώ μου είπε ότι θα τα πούμε σε λίγο καιρό από κοντά. Πόσο καιρό μιλάτε? Μία εβδομάδα. Αλλά μου είπε ότι θα έρθει σε ένα μήνα να βρεθούμε από κοντά. Εντάξει, είναι λίγο δύσκολη η δουλειά της. Τι να σου πω. Ναι, κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι μένει στον Καναδά. Δεν σε κορυδεύει? Όχι ρε εσύ, τώρα σου λέω, στέλνουμε κάθε μέρα. Τι να με κοροϊδεύει. Το τελευταίο μήνυμά της, τι σου είχε πει? Περίμενε. Τελευταίο μήνυμά της. Δεν το έχει διαβάσει εδώ και 8 ώρες. Για τα χρήματά σου ενδιαφέρεται, για το πορτοφόλι σου. Μα μου στείλε ρε εσύ ότι κατέβασα αυτή την εφαρμογή και όλα θα γίνουν τέλεια. Εδώ μου είπε ότι θα μου... Μην έχεις αυταπάτες. Έρχεται ο Άγιος Βαλεντίνος ρε εσύ, ίσως απλά να ερωτεύτηκε η κοπέλα. Ερωτεύτηκε μέσα από το κινητό με 2-3 μηνύματα Στείλαμε... και δεν σε έχει δει. Στείλαμε και φωτογραφίες. Βίντεο, ξέρεις τι, δεν κάνουμε βίντεο γιατί μου λέει ότι... Με αγχώνεις, δεν ξέρω τώρα. Κοίτα, δεν έχουμε κάνει βίντεο γιατί μένει με τους γονείς της. Οπότε Την μου λέει. έχεις δει βιντεοκλήση? Φωτογραφίες. Δεν πιάνει. Όχι, μία. Βιντεοκλήση όταν της έχεις πει να μιλήσετε? Ρε εσύ μου λέει ότι επειδή μένει με τους γονείς της, δεν νιώθει άνετα. Γιατί Αυτά είναι δικαιολογίες ρε εσύ, μην πέφτεις σε... Αλλά μου λέει παγίδα. ότι ξέρεις κάτι, δεν μπορώ να σου στείλω βίντεο, αλλά θα σου στείλω μία φωτογραφία. Γιατί μου λέει από τη στιγμή που δεν μπορώ να κάνω το ένα, και ξέρεις πόσες φωτογραφίες μου έχει στείλει 2-3 φωτογραφίες και όποτε δεν θέλω, θα μου στείλει και μια τέταρτη, μου είπε. Γιατί να σου ζητήσει λεφτά από τη στιγμή που θέλει να έρθει να σε δει? Όχι, ζητάει λεφτά έτσι ώστε να μπορέσω όλα αυτά να με βοηθήσει και να μου τα πολλαπλασιάσει. Είναι ένα ξεκίνημα. Για μένα πρέπει να το σταματήσεις. Περίμενε, κάτσε. Ορίστε ρε εσύ, έστειλε μήνυμα. Ναι, και τι σου έστειλε? Λεφτά πάλι. Κοίτα. Μου λέει ότι μάλλον χαθήκανε. Τι χαθήκανε? Τα λεφτά. Τι σου είπα? Ότι τα λεφτά σκέφτεται? Έχεις πέσει σε παγίδα? Το ίντερνετ θέλει προσοχή. Όλοι οι άνθρωποι προσπαθούν να εξαπατήσουν άλλους. Γι' αυτό καλό θα ήταν πριν δώσεις τα στοιχεία σου, είτε τους τραπεζικούς λογαριασμούς, να είσαι σίγουρος ότι αυτό θα πάνε σε έγκαιρα άτομα. Αυτό το βίντεο, ένα σκοπό που έχει είναι για να προστατεύσουμε ανθρώπους που ίσως να δεχτούν να δώσουν κάποια δικά τους στοιχεία σε ανθρώπους που ίσως να μην τους έχουν δει και να μην ξέρουν ότι υπάρχουν. Γι' αυτό σκέψου πολύ καλά πριν δράσεις. Χρόνια πολλά σε όσους είναι ερωτευμένοι τη μέρα του Αγίου Βαλεντίνου.